Μας γεμίζει ικανότητα και υπερβατική ζωντάνια. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να ανταποκρινόμαστε στους σκοπούς του Συλλόγου. Ευχόμαστε το 2024 να είναι ένα έτος σωστών και ορθών επιλογών και να αποτελέσει ορόσημο για την πρόοδο του Συλλόγου μας. Ευχόμαστε σε όλους εσάς και στον καθένα ξεχωριστά καλή χρονιά, με υγεία, αγάπη, χαμόγελα αισιοδοξίας και πολλές όμορφες στιγμές με πρόσωπα που αγαπάτε και σας αγαπούν. Μας τιμούν ιδιαίτερα σήμερα με την παρουσία τους. Του Μαζάτου Μαριάννα, Αντιπεριφερειάρχης Οικονομικών, Περιφέρεια Αττικής. Έχουμε τη χαρά να έχουμε σήμερα κοντά μας από την Κεφαλονιά τη συγχωριανή μας και αντιδήμαρχο Οικονομικών Δήμου Σάμης, την κυρία Νικολίτσα Παπαθεοδωράτου. Ήταν εδώ πέρα η κυρία του Μαζάτου Γερασιμούλα Αλεξάνδρα, αντιδήμαρχος Δημοτικής Συγκοινωνίας Δήμου Πειραιά, και ο αντιδήμαρχος Πειραιά, κύριος Δημήτρης Καρύβης. Μιχαλάτος Γεώργιος, πρόεδρος της ΟΚΙΣ και πρόεδρος Χαλιοτάτων. Αλεξανδράτου Άννα, δεύτερη αντιπρόεδρος της ΟΚΙΣ και πρόεδρος Ευγέρου. Καπάτος Ορέστης, πρόεδρος Αδελφότητας Κεφαλίνων και Ηθακισίων Πειραιά και αντιδήμαρχος Βύρωνα. Μιχαηλής Ευαγγελινός, αντιπρόεδρος Αδελφότητας, υπεύθυνος τμήματος Χορευτικού και Νεολαίας και πρόεδρος Επιστημονικής Εταιρείας Φοιτητών Ιατρικής Ελλάδος. Βασιλάτου Διονυσία, έφορος Αδελφότητας, υπεύθυνη μουσικών τμήματων, γενική γραμματέας Φαρσινών και υπεύθυνη τεκμηρίας νομικών θεμάτων ΟΚΙΣ. Ζαφυράτος Νίκος, μέλος ΔΣ Αδελφότητας. Νεοφύτου Μαριολένη, αντιπρόεδρος των Δαμιλενάδων. Θεοχαράτος Μάκης, πρώην πρόεδρος Κομιτάτων. Μιχαηλής Στράτος, πρώην Ταμείας Κομιτάτων. Κυριακούλα Τσαγκαράτου, πρόεδρος του Σύλλογου Νεοχωρίου. Δεντρινού Εφηδίκη, μέλος ΔΣ Σύλλογου Νεοχωρίου. Καραπάτος Μάκης, πρόεδρος Φασινών. Παυλάτος Ζιγούρη Ελένη, έφορος Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας του Συλλόγου Απανταχού Δειλινάδων. Καρλή Σταματία, έφορος Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας του Συλλόγου Πυριού και του Συλλόγου Επτανησίων Αγίας Παρασκευής. Σταμάτη Βάλια, γραμματέας Κεφαλίνων Χαλανδρίου. Βλάχου Χριστίνα και Χριστίνα Βασιλάκου, πρώην υπεύθυνος του Τμήματος Γυναικών της Αδελφότητας. Θα είπα λίγο σύντομα για να μην σας καθυστερήσω. Να ευχαριστήσουμε όλους όσους μας προσέφεραν δώρα για την εχθροφόρο μας αγορά. Φιλιππάτους Ιωάννης Κέντρο Τζακιών, Σταμούλη Σταύρος, Κοροπολείο Αγία Ευθυμία. Λαουδάτος Μάρκετ Μπαζάρ Βασιλικάδες. Καφέ εκτός Βασιλικάδες. Κολαρίτης Μάκης, Θωμαΐδου Κυριακή. Βλαχογιαννάτου Βαρβάρα, Παπαθεοδωράτου Ελίζα, Φιωράτος Γιάννης, Νίτσα Χρυσάφη, Αφή Ματιάτου, Καρλή Σταματία, Παυλάτου Ζιγούρη Ελένη, Μπαλτσαβιά Ρανούλα, Σύλλογος Κομιτάτων, Σπαθής και Ζαχαροπλαστείο Αργοστόλη, Σπύρους Λιμπεράτος Κοσματοπολείο Καλάνδρη και η Μαργαρίτα Αλβέρτη που δεν ξέρω, είναι εδώ η Μαργαρίτα Αλβέρτη. Σε λίγο θα έρθει, πρέπει θα μου φέρει και άλλα δώρα. Θα τα βάλουμε και αυτά στην κλήρωση. Δώρα αρκετά και πλούσια με €1 κάθε λαχνός και ελπίζουμε να μας ενισχύσετε. Να καλωσορίσουμε την ορχήστρα μας. Βαγγέλης Ασχητής, αρμόνια και τραγούδι. Μανώλης Πασχαλίδης, Μπουτζούκι και Μάκης Ευαγγελάτου Βιολί.